Καλησπέρα παιδιά, μετά από αμέτρητα μηνύματα που μου στείλατε εσείς, πήρα τη μεγάλη απόφαση να κάνω αυτό το υπέροχο, εξωπραγματικό, θεσπέσιο βιντεάκι που σας παίρνω τηλέφωνο. Σε αυτό το βίντεο, από ό,τι καταλάβατε, θα πάρω τηλέφωνο εσάς και αν πάει καλά αυτό το βίντεο και έχουμε από κάτω πολλά σχόλια και πολλά like και τα σχετικά, ίσως κάνω και δεύτερο part 2, εάν σας αρέσει. Έχω σκεφτεί να κάνω σαν φάρσα για να έχει ένα ενδιαφέρον και θα δούμε πώς θα εξελιχθεί στη συνέχεια. Λοιπόν, έχω αγχωθεί πάρα πολύ. Φοράμε το καπέλο, πετάει και ένα τσουλούφι εδώ, το πρώτο μας τηλέφωνο. Έχω αγχωθεί πάρα πολύ. Παίζει να είμαι πιο πολύ αγχωμένος από αυτούς που περιμένουν να τους πάρω τηλέφωνο. Είναι η Στέλλα. Κάτι πρέπει να σκεφτώ, τι να κάνω. Θα κάνω το πιο απλό, ότι παραγγείλατε κάτι, ξέρω. Καλησπέρα! Ναι! Ποιος είναι? Έχετε καλέσει για να παραγγείλετε. Μα δεν μας κόβεις τις ρε ασχολείς λίγο με τη Ζούρα, έλεος. Ξέρεις ποιος είμαι? Όχι ρε φίλε, περίμενα να μην το σηκώσει. Αλλά όχι και να με βρεις. Τώρα δεν το σηκώνει. Ασχολείστε λίγο με... Ξέρεις ποιος είμαι ρε! Δεν έχεις καταλάβει ποιος είμαι. Που δεν ξέρω ποιος είσαι. Το όνομά μου αρχίζει από Α. Τι? Το όνομά μου αρχίζει από Α και τελειώνει σε Σίγμα. Όχι, άστο. Περίμενε. Έτσι και είσαι αυτός που νομίζω μάτι Παναγίας άστο και να σε σκοτώσω. Έχω ένα κανάλι στο YouTube και αυτή τη στιγμή... Δεν ξέρω ποιος είσαι αγόρι μου γλυκό. Και γιατί με έβρισες πριν? Θα σε σκοτώσω, αλήθεια. Παίζεις κάποιο πολεμικό παιχνίδι? Ναι, άλλη δουλειά δεν είχα να παίζω παιχνίδι. Κάτι ακούγεται πολύ άσχημα. Λοιπόν, μην κουνιέσαι πολύ. Λοιπόν, αυτά που λες, πες ένα γεια στα παιδιά να κάνουν εγγραφή. Γεια σας παιδιά, όλοι εγγραφή στο κανάλι του Άγγελου. Λοιπόν, αυτά. Χάρηκα που τα είπαμε και μου έχεις βγάλει τα αυτιά. Αυτά δεν είναι 5 λεπτά, ούτε 5 λεπτά, άντε τώρα να πούμε. Μιλάμε τις άλλες εκεί πέρα στο live μία ώρα και μένα γραμμένη. Λοιπόν, χάρηκα που τα είπαμε. Πρέπει να πάρω... Κρατάω εγώ αυτά κύριε Άγγελε και πατάμε. Άντε, φιλούθια. Και πατάμε, φιλούδια ρε, θα το πω. Άξιζε τον κόπο. Έφαγα λίγο μπινελίκι στην αρχή, αλλά ήταν καλό. Λοιπόν, πάμε τώρα στο δεύτερο. Ελπίζω να μην φάμε και εδώ μπινελίκια. Πάμε. Μαρία δεν τη λένε? Μαρία, ναι, Μαρία. Δεν το σηκώνει. Παρακαλώ. Καλησπέρα, σε έχετε κερδίσει ένα ταξίδι στη Γαλλία με τον Άγγελο. Ευχαριστώ Παναγιώτη. Δεν είμαι ο Παναγιώτης. Δεν είσαι ο Παναγιώτης. Είμαι ο Άγγελος. Είσαι ο Άγγελος. Που έχεις κερδίσει το ταξίδι στη Γαλλία. Αλήθεια. Ναι, μαζί μου θα πας. Α, ωραία, ωραία. Αλλά άμα θες μπορείς να φέρεις και τον Παναγιώτη μας. Ποιος είναι ο Παναγιώτης? Κάποιος. Είναι σημαντικός για εσένα, στη ζωή σου? Είναι πιο σημαντικός από μένα? Αν ήξερα ποιος είσαι κι εσύ. Λοιπόν, είμαι ο Άγγελος που έχει ένα κανάλι στο YouTube και του έστειλες να σε πάρει τηλέφωνο. Και αυτή τη στιγμή ακούγεται η φωνή σου στην κάμερα. Α, πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Πες μου αν είσαι καλά. Καλά είμαι. Χάρηκες καθόλου? Δεν σε βλέπω πολύ ομιλητική. Ναι. Σκέψου ότι θα ακουστεί η φωνή σου μπροστά σε χιλιάδες άτομα. Γεια σας. Εντάξει, όχι πάρα πολλές χιλιάδες, μην το παρακάνουμε. Κάνα 2, 3, 5. Χιλιάδες. Πολλές. Πολλές. Τι έχεις να πεις για το κανάλι μου, σου αρέσει? Πάρα πολύ. Μόνο. Τι να πω τώρα. Περίμενα περισσότερα. Έπρεπε να πεις ότι αυτό το κανάλι θα γίνει νούμερο 1 στην Ελλάδα σε 10 χρόνια. Θα γίνει στις πρώτες τάσεις. Στις πρώτες. Σίγουρος. Λες Ναι. να πάμε στις τάσεις? Μπα, δύσκολο. Ναι. Είμαστε ακόμα πολύ... Καθόλου δύσκολο. Είμαστε πιτσιρικάδες ακόμα. Όχι, όχι. Λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ που ήσουν τόσο ομιλητική
Ναι. Χαίρομαι που δεν με έβρισες, γιατί πριν πήρα μια κοπέλα και με έβρισε στην αρχή. Α, όχι, εγώ δεν βρίζω. Ξέρεις, μοιάζει η φωνή σου με ένα φίλο μου, γι' αυτό είμαι Παναγιώτη. Τον Παναγιώτη, Τον Παναγιώτη. Ναι. Λοιπόν, χάρηκα που τα είπαμε. Κι εγώ. Φιλούθηκε. Γεια σου. Τώρα, για να έχει λίγο ενδιαφέρον το βίντεο, να κάνουμε κάτι πιο extreme. Ρε παιδί μου, θα πάρω τηλέφωνο τη νούμερο 1 φαν μου, η οποία με θαυμάζει από την ημέρα που γεννήθηκα. Δεν ξέρω τι να πω όμως. Αυτή η φάρσα θα είναι επική. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Ναι. Είστε ο κύριος Δημήτρης? Δεν σε έχω καλά. Είστε ο Δημήτρης? Ναι, ποιος είναι? Είμαι μία φαν σας. Σας ακούω χρόνια που τραγουδάτε. Ένας φαν μου. Μία φαν σας. Σας άκουγα στο YouTube και σας θαυμάζω πάρα πολύ καιρό. Ναι, και τώρα τι θέλεις? Θα μπορούσα να παίξω σε κανένα βίντεο κλιπ σας? Είσαι κάτω από 18? Είμαι 24. Δεν κάνεις. Λοιπόν, ακούστε να δείτε. Ακούστε να δείτε. Γιατί σας πήρα τηλέφωνο. Η αλήθεια είναι ότι είδα το τελευταίο σας βίντεο κλιπ και έπαθα την πλάκα μου με έναν ηθοποιό που παίζει εκεί πέρα. Εντάξει, κομπάρσος, αλλά ήταν φανταστικός. Αυτό είναι μια πρόφαση που σας πήρα τηλέφωνο. Ναι. Ήταν ένας... Τώρα έψαξα το όνομά του, Άγγελος λέγεται. Ήταν φανταστικό το παιδί, δηλαδή αξίζει αυτό το βίντεο να πάρει εκατομμύρια views χάρη στην ύπαρξή του, έστω για αυτά τα λίγα δευτερόλεπτα. Δεν τον πλήρωσε, δεν έχει κάνει βιντεάκι μαζί του. Τον δίνω. Τον δίνεις? Τον δίνω. Αν είναι δυνατόν. Δίλε και λες. Λοιπόν, κάνω ένα βίντεο που παίρνω τηλέφωνο fans και είπα ότι θα πάρω τον νούμερο 1 fan μου από την ημέρα που γεννήθηκα. Και ήμουν εγώ αυτός. Ναι. Αφού μια ζωή fan μου είσαι, ρε γούστη. Και λες μόνο. Subscribe, like, να μπούμε στις τάσεις. Έτσι. Τα λέμε γιατί είναι το μηχανάκι. Άντε, γεια, ρε. Τελείβερα. Παρακαλώ. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Είσαι η Χριστίνα? Ναι. Είμαι ένας κρυφός θαυμαστής σας. Κρυφός θαυμαστής μου. Ναι. Είμαι τρελά ερωτευμένος μαζί σας. Μαζί μου. Τρελά ερωτευμένος μαζί μου. Γιατί η φωνή του. Πώς είναι. Τρελά ερωτευμένος μαζί μου. Γιατί όνομα σου μοιάζει η φωνή μου? Μα μην ξέρετε να ψηφίσει η φωνή, δεν σου κάνω πλάκα. Έχει γούστο. Τι? Να κάνω μια ερώτηση. Μήπως τη λέτε Άγγελο? Ναι. Περίμενα. Σου αρέσει το κανάλι μου? Πάρα πολύ. Τι σου αρέσει περισσότερο? Το βιντεάκι που είχατε κάνει το πρώτο με το Q&A με το... Α, σου αρέσουν τα Q&A δηλαδή? Να ξανακάνω. Ένας άλλος. Να ξανακάνω. Ναι, και θα θέσω και ερωτήσεις. Λοιπόν, να βγει το βίντεο. Θα βγει σύντομα. Σύντομα. Σκάσε μου. Τι? Θα βγει σύντομα. Θα γίνεις ρεζίλη. Θα γίνω ζυζίλη. Καλά. Εντάξει, δεν θέλω να γίνω ζυζίλη. Να σου το φέρει και κανείς. Θα πατήσω όμως like στο βίντεο. Και θα κάνεις και σχόλιο. Εννοείται. Να πεις ότι εγώ ήμουν αυτή στο 358, ξέρω εγώ. Αυτή η υπέροχη φωνή. Κάντε με όλοι άδει στο Facebook και στο Instagram. Facebook δεν έχω, Instagram ευχαριστώ. Instagram έχεις. Και σε έχω. Το ξέρω, και εγώ σε έχω. Χάρηκα πάρα πολύ που μιλήσαμε. Και εγώ πάρα πολύ, μα πάρα πολύ. Το κατάλαβα και χαίρομαι γι' αυτό. Μισό λίγο, περίμενα με κλείσεις, με κλείσεις. Όχι το πω. Εντάξει, τώρα, αν το σκίσεις. Γιατί τι έγινε? Όχι τίποτα, απλά κάτι μου πήγε η φίλη μου, δεν ξέρω. Οκ.
χαιρετίσματα στη φίλη σου, να της πεις να κάνει εγγραφή στο κανάλι. Φιλιά πολλά. Θα τα πούμε. Γιατί δεν πήρες το κανονικό σου αριθμό? Θες να σε πάρω στο καπάκι με τον αριθμό μου? Ναι. Ωραία, εντάξει. Κλείσε και σε παίρνω. Έλα, γεια. Σιγά μου την πάρω. Στέλλα. Κι άλλη Στέλλα. 2 στα 2. Για πάμε λίγο Στέλλα, για πάμε λίγο. Το Στέλλα μας πάει σήμερα. Ναι. Ναι. Ποιος είναι? Είσαι η Στέλλα? Ναι. Είναι ο Γιώργος. Από το σχολείο σου. Ποιος από το σχολείο τι? Από το σχολείο, Γιώργος. Να σου πω. Είμαι στο προάβλιο του σχολείου τώρα και ήρθανε 5 παιδιά και μου κλείψανε τα πράγματα. Θα έρθεις να με βοηθήσεις? Δεν υπάρχει παιδής που τον λένε Γιώργο και δεν ξέρει από το σχολείο. Πού είσαι σε μηχανάκι? Όπου θέλω γιατί. Καταρχάς δεν μ' άρεσε ο τόνος της φωνής σου. Δεν ακούγεσαι στην κάμερα, μίλα λίγο πιο δυνατά. Ναι, στην κάμερα παλέ. Τι? Τίποτα, τίποτα. Από πού τηλεφωνείς? Βασικά εγώ τηλεφωνώ. Για πήγαινε κάπου που να μην φυσάει, σε παρακαλώ πολύ. Δεν μπορώ τώρα, θα στείλει χαρά. Ναι, αλλά πρέπει να γυρίσουμε το βίντεο. Για το YouTube. Μπορείς να πας κάπου να ακούγεσαι πιο... Ναι, μισό. πιο κανονικά. Γεια. Τι κάνεις? Πώς θα περνάς? Καλά κι εγώ. Ναι, χαρά. Δεν έχει Γιώργο το σχολείο σου? Γιώργο είπα, δεν θυμάμαι. Όχι. Ολόκληρο σχολείο και δεν έχει έναν Γιώργο είπα, δεν θυμάμαι. Δεν ξέρω εγώ Γιώργο το σχολείο μου. Γιώργο είπα. Ναι. Α, τι σόι σχολείο είναι αυτό, έχουμε σκάσει να πούμε εδώ πέρα. Λοιπόν, άμα δεν το έχεις καταλάβει, γυρίζω το βίντεο που τηλεφωνώ σε fans. Πώς νιώθεις που σε έβαλα στο βίντεο μου και ακούγεται η φωνή σου? Τέλεια. Έχεις πολύ ωραία φωνή. Ευχαριστώ πολύ. Και εσύ. Κι εγώ, σ' αρέσει η φωνή μου? Πάρα πολύ. Μόνο η φωνή μου σ' αρέσει? Και εσύ είσαι ωραίος. Α, τα βιντεάκια μου σ' αρέσουν? Είναι υπέροχα. Πατάς like ή απλά τα βλέπεις και φεύγεις? Δεν το πατάω, Α, φυσικά και πατάς like. ναι. Κάνεις και σχόλιο, έχεις πατήσει και εγγραφή. Ακριβώς. Κάνεις και καμιά κοινοποίηση στο Facebook. Καλά, όχι αυτό. Από εδώ και πέρα, Α, θα κάνεις, ωραία. Θα κάνει. Να τα ακούτε. Χάρηκα πάρα πολύ που και το εγώ σήκωσες. ευχαριστώ που πήρες. Δεν το σηκώνει τόσο εύκολα, βραδιάτικα με απόκρυψη. Έχεις εμένα που το σηκώνω. Θα σε παίρνω από εδώ και πέρα πιο συχνά. Θα σε παίρνω με τον αριθμό μου, τον κανονικό, να καταλαβαίνεις ότι είμαι εγώ. Εντάξει, δεν έχω θέμα. Α, δεν έχεις θέμα. Α, γιατί αυτό έλειπε να έχεις κιόλας. Συγγνώμη, είχα να σου πει την αλήθεια. Κάνετε. Με ποιον είσαι? Ωραία, λοιπόν, σε αφήνω. Καλά να περάσεις με τη φίλη σου. Ευχαριστώ. Ναι. Χάρηκα πάρα πολύ που το σήκωσες. Και εδώ χάρηκα. Ελπίζω, βασικά όχι ελπίζω, θέλω να δω το σχόλιο σου στο βίντεο. Θα σου στείλω και screenshot. Ωραία. Θα σου απαντήσω από κάτω. Θα πω ότι παιδιά αυτή ήταν η φίλη μου η Στέλλα. Σωστά? Μπράβο που με θυμάσαι. Έτσι. Ναι, σε θυμάμαι. Ξεχνιέσαι εσύ. Γεια. Φιλάκια. Ή φιλούθια. Αντίο. Γεια. Πω, αυτό ήταν. Λοιπόν, κάπου εδώ τελειώνει το βίντεο. Χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε μέσα στους 5. Ναι, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να κάνω και δεύτερο part, αφήστε ένα σχόλιο από κάτω και φυσικά κάντε like για να δείξουμε τη δύναμή μας σε αυτό το κανάλι. Γιατί η δύναμη πλέον δείχνεται στα like και στα σχόλια και έχει καταντήσει η κοινωνία μας. Μέχρι την επόμενη φορά να χαμογελάτε και bye.